Το πρότυπο κέντρο πλευρικών πατήσεων δημιουργήθηκε για να προσφέρει επιστημονικά άρτιες και τεχνολογικά σύγχρονες υπηρεσίες διάγνωσης και θεραπείας στους ασθενείς με πλευρική νόσο, καθιστώντας τη διάγνωση απλούστερη και ακριβέστερη και τη θεραπεία αμεσότερη, ανώδυνη και αποτελεσματική, διασφαλίζοντας ένα άριστο τόσο λειτουργικό όσο και αισθητικό αποτέλεσμα. Για την ολοκληρωμένη παροχή των υπηρεσιών μας, το πρότυπο κέντρο πλευρικών πατήσεων είναι πλήρως εξειδικευμένο και άρτια εξοπλισμένο ιατρείο για λεπτομερή διάγνωση κάθε μορφής πλευρικής νόσου, ευρυαγγείες και ψούς πλευρικά έλκη και τη θεραπεία της με τα πλέον σύγχρονα, ανώδυνα και αποτελεσματικά μέσα.